Φίλοι και φίλοι, τι κάνετε? Ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά, γιατί εγώ είμαι μια χαρά. Σήμερα είπα να κάνω ένα βίντεο γαμωτό. Είπα να κάνω ένα βίντεο το οποίο θα μπούμε στο YouTube και θα δούμε ένα βίντεο. Λέω 2 φορές το βίντεο, δεν πειράζει. Το οποίο μου αρέσει, το τούτσε είναι. Τα παρασκήνια ελληνικά και κυπριακά ζω. Δεν νομίζω τώρα το άλλο πράγμα. Again. Ακούστε. Πάμε στο editing. Επειδή πολλοί νομίζουν ότι είναι πολλά άτομα που κάναν τις φωνές στο βίντεο με τα ζώα, να σας δείξω πώς αλλάζω τη φωνή μου για να μην ακούτε πάντα συνέχεια την ίδια φωνή σε κάθε ζώο. Γεια σου Φλούφλι. Εδώ μιλάει η συνείδηση σου. Σκάστε! Κακέ, ήσουν πάρα πολύ κακό παιδί φέτος. Χέζεις παντού στο πάτωμα και δεν τα καθαρίζεις. Κακέ. Πάμε ας πούμε στο πίθηκο, στο γορίλα. Με θέλει καμιά γυναίκα. Με θέλει καμιά γυναίκα. Δεν ξέρω γιατί. Έτσι το είπα. Αλλά ήθελα να ήταν λίγο πιο... Άρα ανοίγω άλλο πρόγραμμα και εδώ μπορώ να τον κάνω να πιο... Με θέλει καμιά γυναίκα. Είμαι ομόρφος, ευγενικός. Ή το αντίθετο. Πολύ ευγενικό. Με θέλει καμιά γυναίκα. Έτσι μπορώ να κάνω το γορίλα, με θέλει ή τον άλλον. Το λότο, κέρδισα το λότο. Κέρδισα το λότο. Παπά, ποιος είναι τούτος? Ένας παλαβός. Λότο, γιουπί, λότο, κέρδισα το λότο. Κάνω τη φωνή πιο ψηλή. Ας πούμε με αυτά τα ζωάκια δεν ξέρω καν τι ζώο είναι. Φίλε, πια καφέ σήμερα το πρωί είμαι πολλά όξινος. Ας δεν μιλάμε το μάτο, δεν σε καταλάβω να πολλά λίγο. Περίμενε, θα μιλήσω πιο πολλά γλυκό, δεν τα μας κάνω. Δεν θέλω καθόλου μαζί με το μπορώ να κάνω πολλές δουλειές, πάρα πολλές πληροφορίες. Δεν ξέρω να πω παθαδούρα, δεν ξέρω να πω παθαδούρα. Φίλε, μιλάτε να ανοιχτό το μάτο, δεν σε καταλάβω να πολλά λίγο. Δεν μπορούσα να το πω τόσο γρήγορα. So, ανοίγω το ίδιο πρόγραμμα και μπορούμε να τους κάνω να μιλούν πιο αργά. Όχι τόσο. Ή πάρα πολλά γλύωρα. Και απλά μιλά πιο... γιατί στο βίντεο έτσι φαίνεται. Νομίζω να μην ξαναπιούμε καφέ γιατί δεν τέλος η νίκα με καταλάβει να μου λαλώνει και τα λαμβάνω αλήθεια φίλε, να μου να παγανάνε. Και που λαλείς, δεν ξέρω γιατί. Και άμα δείτε ό,τι είπα είναι κομμένα, ας πούμε, κομμένα κομματάκια να μπορώ να αλλάζω τα λόγια. Ας πούμε αν πάμε στο Μπορεί να το κάνω και εγώ του Τζο. έχω εδώ ένα ρε, εδώ άλλο ρε και όπου ανοίγει το στόμα του μπορώ να το βάλω εκεί που ανοίγει το στόμα του για να πάει ο ήχος με το visual. Σκάστε! Κατάλαβες? Αμάρα του Τζο, έχεις πολύ πλάκα. Κατάγια. Φίλε, κάνε αυτό που κλάνεις από το κεφάλι σου ρε φίλε. Είδα τη Μέρη, εκείνη που σου αρέσκει. Είπες της καμιά καλή κουβέντα για μένα μου σούπα. Αντώνη, Γιώργη, Κωστάκη, να σου πω ένα ανέκδοτο. Ρωτάει η Αγελάδα το αρνί. Βγαίνουμε την Κυριακή του Πάσχα και λέει το αρνί δεν μπορώ. Έχω γύρισμα. Έχω γύρισμα. Again. Περιμένω. Ήσουν πάρα πολύ κακό παιδί φέτος. Δεν ήμουν εγώ, υπόσχομαι.
Έλα ρε, πέ μου ρε. Take 150. Σκάστε! Σκάστε. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας αρέσει. Κάντε like, subscribe, share, comments και τα λοιπά. Κάντε στο Δημήτρη Πέρο, στον Δημήτρη Παν, στο Στέλιο TV, νομίζω έτσι λέγεται. Σε ένα βίντεο ο Δημήτρης Πέρας το έχει πει πώς λέγεται. Στο 2J σίγουρα. Στη Μελάφας Μαρία 99. Στις Φράουλες το Mr. Abba. Να κάνετε subscribe, share, comment, subscribe, share, comment, like. Και σε μένα like και σε όλους αυτούς που σας είπα. Όχι για εκμετάλλευση όπως είπε, πώς να γίνεις διάσημος. Απλώς είναι πολύ καλοί YouTubers, τουλάχιστον για μένα. Και οι φράουλες. Bye!